Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο μήνα εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο να πατάτε like, αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας καλωσορίζω, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο φυσικά. Και θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Δεν μπορούμε να λύνουμε κανενός είδους πρόβλημα. Τα προβλήματά μας θέλουν ειδική διαχείριση από τους ειδικούς και σίγουρα όχι μέσα από ένα κανάλι στο YouTube. Από εκεί και πέρα κρατάτε ό,τι σας αρέσει, ό,τι σας ταιριάζει και τα υπόλοιπα τα αφήνετε στην άκρη. Και αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Ποια για τους κυρίους της παρέας σε αγαπά κρυφά, θα σου το φανερώσει? Για να δούμε. Λοιπόν, επιλέγετε ροζ χαλαζία, λευκό χαλαζία, αμέθιστο. Και ξεκινάμε αμέσως. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, καλό και ευλογημένο μήνα σας εύχομαι. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε, εύχομαι να είστε καλά. Και πάμε να δούμε ποιος ή ποια σε αγαπάει κρυφά. Θα στο φανερώσει? Λοιπόν, πρώτη καρτούλα εδώ, κάρτα βάσης, είναι δική σας κάρτα και είναι το 5 πεντάκτηνο. Και καθόλου δεν θέλω να μου είστε έτσι, αν είστε, γιατί δηλώνει πολλά η κάρτα. Εννοώ καταρχάς την αβεβαιότητα, την αγωνία, το στρες, την αίσθηση ότι κάποιος θα σας τραβήξει το χαλί κάτω από τα πόδια, γιατί η κάρτα πάντοτε δηλώνει ότι μπορείτε να αναζητήσετε βοήθεια. Τώρα, καθαρά στα ερωτικά, επειδή κάνουμε ερωτικό άνοιγμα, μπορεί να δηλώνει ότι κάποιος ή κάποια που αγαπάτε σας έχει απορρίψει, αφενός. Αφετέρου, η κάρτα μιλά για σχέσεις μη κοινωνικά, θρησκευτικά ή οτιδήποτε άλλο αποδεκτές. Για να δούμε. Βασίλισσα πεντάκτηνο. Είστε πολύ σταθερές και σταθεροί στο συναίσθημά σας, σε αυτό που αγαπάτε και αφοσιωμένοι και πιστοί. Το θέμα είναι βέβαια να δούμε τι γίνεται από την άλλη πλευρά, αν υπάρχει αυτή η άλλη πλευρά, πώς νιώθει. Λοιπόν, εδώ έχουμε το 5 των ράβδων, δεύτερο πεντάρι. Δείχνει έτσι έναν ανταγωνισμό, σαν να νιώθετε την ανάγκη να ξεχωρίσετε στην καρδιά κάποιου ανθρώπου, να έχετε την πρώτη θέση. Μάλιστα, για να δούμε ρε παιδιά, τι θα δούμε. Πόσο υπάρχει ανταπόκριση στο δικό σας συναίσθημα. Μάλιστα, λοιπόν, οκ, αμέσως απάντηση, καταπληκτικό. Ακόλουθος κούπα. Άρα λοιπόν, εδώ η καρτούλα μας λέει ότι όντως υπάρχει κάποιος ή κάποια που είναι ερωτευμένη μαζί σας
Και τώρα, για να μπορέσουμε έτσι λίγο να προσδιορίσουμε όσο μπορούμε περισσότερο κάποια χαρακτηριστικά, έχουμε τα ζώδια του νερού εδώ αναμφίβολα, μια και είμαστε στο στοιχείο του νερού. Έχουμε τα χαρακτηριστικά του εφηβικού έρωτα, δηλαδή ξέρετε τώρα όλη αυτή η αγωνία, το καρδιοχτύπη κλπ. Και βέβαια μπορεί να έχουμε επίσης μία κυκλοθυμική συμπεριφορά. Μια και έχουμε κούπες, το στοιχείο τους είναι το νερό, άρα ροή. Έτσι, δηλαδή τη μία στιγμή μπορεί να μοιάζουν άπειρα ερωτευμένοι και την άλλη στιγμή να υπάρχει μία θλίψη στο βλέμμα τους και στη συμπεριφορά τους γενικότερα. Θέλει υπομονή ένας τέτοιος έρωτας, αλλά είναι και πολύ λογικά όλα αυτά να συμβούν στην αρχή μιας γνωριμίας. Για να δούμε, ή εν πάση περιπτώσει μιας γνωριμίας που δεν έχει εκφράσει το συναίσθημά της, γιατί μπορεί να είναι ένας άνθρωπος που τον ξέρετε χρόνια. Μάλιστα, τι ωραία που συνεχίζουμε εδώ με τον τρελό. Έχω την αίσθηση ότι θα σας φανερώσει αυτά που νιώθει. Για να δούμε εδώ. Άσος Παθή. Λοιπόν, ο Άσος Παθή είναι μία κάρτα η οποία φυσικά σαν άσος δηλώνει τα καινούρια ξεκινήματα. Εδώ βέβαια έχουμε σπαθιά. Τα σπαθιά είναι λίγο ζόρικες καρτούλες. Βάζουν μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα. Παρόλα αυτά μπορεί να δηλώσει ένα ξεκίνημα το οποίο να έχει κάποια εμπόδια, έτσι να υπάρχουν κάποια εμπόδια ανάμεσά σας, τα οποία αν τα ξεπεράσετε θα εξελιχθεί πάρα πολύ θετικά αυτή η σχέση. Υπάρχει προβληματισμός, παιδιά, προφανώς υπάρχουν κάποια εμπόδια ανάμεσά σας, έτσι επιβεβαιώνεται εδώ τώρα και με το 2 σπαθί, άρα πιστεύω ότι κάτι υπάρχει, για να δούμε πώς θα καταλήξει αυτό το κάτι που υπάρχει. Δεύτερη φορά ανοίγουμε το 5 των ράβδων, μάλιστα. Ο ανταγωνισμός λοιπόν καλά κρατεί. Τώρα, όντως είναι μάλλον ένας άνθρωπος που η σχέση σας κρίνεται ως απαγορευμένη και υπάρχουν αυτά τα εμπόδια και υπάρχει και αυτός ο ανταγωνισμός. Δηλαδή η επιθυμία έτσι να προσέξετε, να την προσέξετε. 6 πεντάκτηνο. Θεωρώ ότι υπερτερούν τα εμπόδια σε αυτή την ιστορία. Εντάξει, δεν το περίμενα. Νάτος και ο υπότης κούπα ήρθε να μου κάνει την ανατροπή και να μου πει 0 πρωτού τέλους μακάριζε. Πολύ σωστά. Λοιπόν, υπότης κούπα. Ο υπότης κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο των Ιχθύων και είναι πάρα πολύ στη θετική του μορφή βέβαια, είναι πολύ ρομαντικός, είναι τρυφερός, είναι ευαίσθητος, καλλιτεχνική φύση και αναφέρεται βεβαίως σε προσκλήσεις, σε προτάσεις, σε ερωτική εξομολόγηση, οτιδήποτε έχει να κάνει με θέματα καρδιάς. Άρα βλέπω ότι πάμε τελικά να ξεπεράσετε όλα τα εμπόδια και να σας φανερώσει τον έρωτά του αυτός ο άνθρωπος. Για να δούμε. Μάλιστα. Παιδιά, έχουμε τρελές εξελίξεις, έτσι, πολύ θετικές. Σίγουρα, εξαιτίας των εμποδίων που υπάρχουν ανάμεσά σας,
Υπάρχει και φόβος. Ο φόβος του τι θα γίνει, πώς θα αντιμετωπίσετε εσείς αυτή την πρόταση να βγείτε έξω, έτσι, σιγά σιγά, βήμα βήμα θα το πάμε. Να βγείτε, ας πούμε, να πιείτε έναν καφέ, ένα ποτό. Υπάρχει λοιπόν αυτός ο φόβος πάρα πολύ έντονα. Έχουμε δεύτερη φορά το ζώδιο των Ιχθύων εδώ, πολύ δυνατό, και έχουμε και το ζώδιο του Κρυού επίσης με τον Αυτοκράτορα. Λοιπόν, οπότε, τι γίνεται τώρα εδώ? Θεωρώ ότι με αυτόν τον άνθρωπο γνωρίζεστε, παιδιά, από το παρελθόν, δεν υπάρχει περίπτωση τώρα, γιατί εδώ έχουμε την κάρτα της επανασύνδεσης. Μπορεί να μην είχατε κάτι ερωτικό ανάμεσά σας. Μπορεί αυτό να έχει να κάνει, έτσι, να είναι ένας φίλος από τα παλιά, ένας παλιός συμφοιτητής, συμμαθητής, συμμαθήτρια, κάποιος άνθρωπος πάντως από το παρελθόν σας, ο οποίος έτσι πάρα πολύ επιθυμεί να επικοινωνήσει μαζί σας. Έχετε περάσει πράγματα με αυτόν τον άνθρωπο και πιστεύω ότι πολύ πολύ σύντομα, μια και αυτή η κάρτα εδώ είναι πολύ δυναμική κάρτα και έχει δηλαδή πάρα πολύ έντονες ενέργειες, έχει ταχύτητα, φέρνει εκπλήξεις, εκεί που δεν το περιμένουμε, τσουπ, σκάει η έκπληξη, δηλώνει πολλές φορές και τον κεραυνοβόλο έρωτα, αλλά επίσης είναι συνδεδεμένη και με τα σύγχρονα μέσα επικοινωνίας, τα μηνύματα και οτιδήποτε γίνεται άμεσα πλέον, έτσι. Και έχουμε και τον Αυτοκράτορα εδώ, έρχονται να προσθεθούν και κάποια άλλα χαρακτηριστικά. Η αίσθηση που έχω, γιατί έχουμε συναίσθημα και έχουμε και λογική, είναι ότι υπάρχει μια ισορροπία μέσα σε αυτόν τον άνθρωπο ανάμεσα στη λογική και το συναίσθημα, κάτι που είναι πολύ δύσκολο να το πετύχουμε, γιατί συνήθως μας παρασύρει το συναίσθημα. Όμως, εδώ έχουμε μια πολύ μεγάλη δύναμη, εσωτερική δύναμη, έναν άνθρωπο πειθαρχημένο, ο οποίος διεκδικεί αυτό που θέλει. Άρα, θεωρώ ότι πολύ πολύ σύντομα, και όταν λέω πολύ πολύ σύντομα, εννοώ σήμερα και για μια εβδομάδα, εκεί, έτσι. Να σας το βάλω λίγο σε ένα χρονικό πλαίσιο, παρόλο που τα ταρό δεν έχουν χρόνους. Επειδή όμως είδαμε εδώ αυτή την καρτούλα που έχει μια ταχύτητα, εν πάση περιπτώσει, και γρήγορες εξελίξεις και εκπλήξεις και αναπάντεχα και όλα αυτά, σας δίνω αυτό το χρονικό πλαίσιο. Και σας εύχομαι σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, με το καλό να επαληθευτεί το άνοιγμά μου. Και να έχετε μια πολύ ωραία έκπληξη για αυτόν τον μήνα. Επόμενο άνοιγμα, αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, καλό και ευλογημένο μήνα σε όλους σας. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο ποθείτε. Εύχομαι να είστε πάντα καλά. Για πάμε να δούμε ποια είναι αυτοί που σ' αγαπάνε κρυφά και αν θα σου το φανερώσει. Μάλιστα, εσείς εδώ με τον υπότι κούπα και αυτές τις υπέροχες αποχρώσεις του μοβ που έχει το συγκεκριμένο μανιτάρι, τέλειο, τέλειο. Λοιπόν, υπότι κούπα, φαίνεται έτσι ότι δεν ξέρω για κάποιον άλλον ή για κάποια άλλη, πάντως εσείς είστε πάρα πολύ ερωτευμένες ή ερωτευμένοι και μπράβο σας και πολύ καλά κάνετε. Για να δούμε. Λοιπόν, έχουμε εδώ και έναν ακόλουθο σπαθί που δηλώνει ότι
μπορεί να παρακολουθείτε κάποιον άνθρωπο. Ένα. Δεύτερον, ότι μπορεί να έχετε τσακωθεί με τη σχέση σας, σε πάση περιπτώσει, και να έχετε χωρίσει. Καθώς επίσης, εδώ θέλω να δώσετε πολύ πολύ μεγάλη προσοχή. Η κάρτα μπορεί να, να μας μιλά για μία διαδικτυακή σχέση. Αν όντως είστε σε μία τέτοια σχέση και νιώθετε πολύ ερωτευμένες ή ερωτευμένοι, να κρατάτε μικρό καλάθι, να βάλετε όρια, δηλαδή αν μέσα σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα ο άνθρωπος αυτός δεν ζητήσει να βρεθείτε από κοντά, να γνωριστείτε από κοντά, να ξέρετε ότι κάτι δεν πάει καλά. Οπότε θα πρέπει εσείς μετά να βάλετε το όριό σας και να ζητήσετε συνάντηση. Εάν δώσετε έτσι ένα περιθώριο χρονικό και δεν γίνει αυτή η συνάντηση ποτέ, να ξέρετε ότι αυτή η σχέση θα μείνει για πάντα έτσι. Όσο εσείς την κρατήσετε δηλαδή, γιατί από εσάς εξαρτάται. Και Βασίλισσα Κούπα, μάλιστα, το άνοιγμά σας είναι εξαιρετικό, δεν το συζητάμε καθόλου. Καταπληκτικό άνοιγμα. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία, έτσι, ότι το συναίσθημά σας είναι πάρα πολύ ψηλά. Να πούμε λίγο και ζώδια. Εδώ έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων και εδώ έχουμε το ζώδιο του Καρκίνου. Απλή αναφορά κάνω στα ζώδια, έτσι, το έχω πει πάρα πολλές φορές. Πολύ ψηλά το συναίσθημα, αληθινό συναίσθημα, βαθύ συναίσθημα. Το θέμα είναι να δούμε τι θα δούμε και από την άλλη πλευρά ή από κάποιον άλλον, κάποια άλλη που μπορεί να μην το περιμένετε καν. Για να δούμε τι θα δούμε. Εγκράτεια, μάλιστα. Με την κάρτα εδώ λοιπόν της εγκράτειας, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του τοξότη. Πιστεύω ότι όντως υπάρχει κάποιος άνθρωπος ο οποίος ενδιαφέρεται πάρα πολύ για εσάς. Ίσως όμως δεν θεωρεί ότι δεν είναι η κατάλληλη στιγμή ώστε να σας εξομολογηθεί τον έρωτά του ή τον έρωτά της για τους κυρίους της παρέας μας. Λοιπόν, και περιμένει την κατάλληλη στιγμή. Είναι ένας άνθρωπος χαμηλών τόνων, γιατί εδώ στην εγκράτεια έχουμε την ανώτερη μορφή του τοξότη. Γιατί ο τοξότης και όλα τα περισσότερα ζώδια, έτσι με τις ελάχιστες γνώσεις που έχω, έχουν την ανώτερη μορφή και την πιο κάτω. Την πιο ανθρώπινη, ας το πούμε έτσι, εδώ είναι πιο πνευματική, έχει και την ανθρώπινη που είναι η χαρά της παρέας. Είναι ένα παιδί πάρα πολύ γεμάτο χαρά, γεμάτο πάθος, γεμάτο ενθουσιασμό για τη ζωή. Εδώ όμως είμαστε σε μια κατάσταση πιο ώριμη και ζυγίζουμε τα πράγματα, έτσι, ζυγίζει τις καταστάσεις, έχει μια μετριοπαθή συμπεριφορά και περιμένει την κατάλληλη στιγμή ώστε να κάνει την κίνησή του ή την κίνησή της. 9 μπαστούνι. Το 9 μπαστούνι είναι η κάρτα που δηλώνει ότι ο άνθρωπος αυτός είναι πολύ κουρασμένος, εξαντλημένος, έχει δώσει μάχες, πολλές μάχες και νιώθει ότι θέλει να τα παρατήσει όλα. Δεν το κάνει βέβαια, γιατί έχουμε μπαστούνια. Τα μπαστούνια είναι κάρτες δράσης, ακόμα και στην εξάντλησή τους. Δεν το κάνει. Είναι σε μια δύσκολη φάση ζωής, πάντως. Μπορεί να βρίσκεται σε ένα μεταβατικό στάδιο ζωής. Μπορεί να, δεν ξέρω, οτιδήποτε. 6 σπαθί. Μήπως έχετε τσακωθεί με κάποιον άνθρωπο και το είδαμε αυτό και στις πρώτες ενέργειες τις δικές σας. Μήπως έχετε τσακωθεί μεταξύ σας και τώρα θα αποκατασταθεί η σχέση σας. Γιατί εδώ έχουμε το καλύτερο σπαθί, το 6 σπαθί, που είναι μια κάρτα που φέρνει
ισορροπία, φέρνει διάβγεια, καθαρότητα στο νου, αποκαθιστά την επικοινωνία και φυσικά αναφορικά και με τα ζευγάρια δηλώνει ότι πέρασε η τρικυμία και τώρα θα περάσετε σε μια πολύ ήρεμη και γαλήνια φάση της σχέσης σας. Για να δούμε. 9 κούπα. Λοιπόν, είναι η ευχή του ή η ευχή της, έτσι. Αυτή είναι η επιθυμία τους, να είστε και πάλι μαζί και να είστε και μαζί με πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες. Τώρα, μπορεί να είναι μια γνωριμία και να μην ήταν η σχέση αυτή καθεαυτή, έτσι. Δηλαδή, μπορεί να είναι π.χ. ένα συνάδελφο στη δουλειά. 7 σπαθί, εδώ έχουμε ζόρια όμως. Λοιπόν, το 7 σπαθί είναι μια κάρτα που δυστυχώς έχει ταυτιστεί με το ψέμα, με την κλοπή, με την απιστία, με την εγκατάλειψη, με τα πισόπλατα μαχαιρώματα κλπ. Στην καλύτερη της εκδοχή είναι η κάρτα που δηλώνει τον κατ' επιλογή εργένη ή εργένισσα. Και ξέρετε, έχει βάση αυτή η ερμηνεία, μάλλον θέλω να πω ότι ενδυναμώνεται, γιατί εδώ έχουμε πριν που σας είπα το 9 κούπα και τα 9 συνδέονται με τον ερημίτη της Μεγάλης Αρκάνας. Άρα, και έχουμε και άλλο 9 εδώ, πολλά 9. Λοιπόν, παίζει και αυτό το σενάριο του κατ' επιλογή εργένη ή εργένισσας. Δηλαδή είναι οι άνθρωποι που θέλουν να κάνουν σχέσεις, έτσι, δεν είναι ότι δεν κάνουν σχέσεις ποτέ και τίποτα, δεν θέλουν να αναλαμβάνουν ευθύνες μέσα σε μια σχέση. Εκεί είναι το πρόβλημά τους. 7 κούπα, μάλιστα, τώρα αρχίσαν τα δύσκολα. Γιατί έχουμε άλλο ένα εφτάρι, που τα εφτάρια είναι ψιλοζόρικες καρτούλες, γιατί δείχνουν πολλαπλές σκέψεις, πολλαπλές επιλογές. Δείχνουν επίσης αβεβαιότητα, δηλαδή κυκλοθυμικότητα, δεν είναι σταθερά, δεν έχουν σταθερότητα, ούτως ή άλλως γιατί το στοιχείο τους είναι το νερό, άρα δεν υπάρχει σταθερότητα. Και είναι και κάρτες αναβλητικότητας, καθώς επίσης είναι και κάρτες ονειροπόλησης. Δηλαδή μπορεί να είναι ένας άνθρωπος που μέσα στο μυαλό του δημιουργεί 1000 μύρια, 1000 μύριες φαντασιώσεις, αλλά δεν περνάει σε πράξεις. Για να δούμε. Μάλιστα, ο κόσμος εδώ. Το θέμα είναι βέβαια ότι ο κόσμος δεν μπορεί να μας δώσει κατεύθυνση, γιατί είναι μεν Μεγάλη Αρκάνα, είναι μία από τις 2 καλύτερες κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας στον ταρό, αλλά μιλά για κύκλους ζωής που είτε κλείνεις έναν κύκλο και πας προς το θρίαμβο, να ανέβεις επίπεδο, είτε κλείνεις οριστικά έναν κύκλο ζωής. Άρα, για να δούμε, θέλουμε διευκρίνηση οπωσδήποτε, να δούμε τι από τα 2 θα συμβεί τελικά. Απίστευτο. Δεύτερη φορά ανοίξαμε τον κόσμο, 2 φορές. Και φυσικά πάλι θα ζητήσω διευκρίνηση, γιατί δεν έχω ένα ξεκάθαρο αποτέλεσμα, να πω ένα ναι ή ένα όχι. Αυτό που έχω σίγουρα είναι ότι αυτός ο άνθρωπος κάποια στιγμή αποφασίζει να έρθει αντιμέτωπος με τις ευθύνες του, με τους φόβους του, με οτιδήποτε και να σας διεκδικήσει. Μία σχέση όμως που δεν είναι και πολύ ισορροπημένη, δεν ξέρω αν εσείς δίνετε πολύ περισσότερα και παίρνετε λιγότερα,
ή τι ακριβώς μπορεί να συμβαίνει ανάμεσά σας και δεν είναι ισορροπημένη σχέση. Εδώ θέλει πολύ μεγάλη προσοχή και θέλει και όρια βέβαια, έτσι. Οι μη ισορροπημένες σχέσεις δεν μπορούν να έχουν διάρκεια στον χρόνο. Το αστέρι έρχεται να ανοίξει μία πόρτα, να φέρει την ελπίδα, δεν τη χάνει την ελπίδα του ή την ελπίδα της, αλλά με τον κόσμο εκεί πρέπει να πάρουμε επεξήγηση, δεν γίνεται, διευκρίνηση, τι σημαίνει ο κόσμος, ότι μένω με την ελπίδα ή ότι αποφασίζω, μάλιστα. Και νομίζω ότι εδώ με αυτόν τον βασιλιά πεντάκτηνο έχουμε μια πολύ δυναμική και ξεκάθαρη απόλυτα απάντηση και χαίρομαι επιτέλους γιατί εντάξει, τι να κάνουμε, πρέπει να έχουμε όσο το δυνατόν πιο καθαρές απαντήσεις. Λοιπόν, σίγουρα ο βασιλιάς πεντάκτηνο, ο οποίος είναι και πάρα πολύ πεισματάρης, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Ταύρου, έχουμε και το ζώδιο του Υδροχόου, επίσης νομίζω αυτά έχουμε από ζώδια, καθαρά ζώδια. Οπότε θεωρώ ότι μπορεί να ήσασταν μαζί και να επιστρέψει ή μπορεί να μην ήσασταν μαζί ως ζευγάρι, αλλά τελικά παίρνει τη δύναμη και αποφασίζει να σας εξομολογηθεί τον έρωτά του ή τον έρωτά της. Γιατί δεν είναι σίγουρο ότι ήσασταν, έτσι, δεν έχουμε δει κάτι, μια κάρτα που να μας λέει ναι και καλά και ντε ότι ήσασταν. Ισχύει και για τις δύο περιπτώσεις, είτε ήσασταν μαζί είτε δεν ήσασταν και είναι κάποιος άνθρωπος που πραγματικά έχει συναίσθημα προς εσάς, αλλά δεν έχει βρει ακόμα το κουράγιο να σας το εκφράσει, το βρίσκει το κουράγιο και θα σας το εκφράσει μια χαρά. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, καλό και ευλογημένο μήνα σας εύχομαι, με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Εύχομαι να είστε πάντα καλά. Πάμε να δούμε λοιπόν ποιος σε αγαπάει κρυφά, θα σου το φανερώσει. Άραγε ποιος ή ποια για τους κυρίους της παρέας μας. Λοιπόν, πρώτη καρτούλα εδώ έχουμε την Βασίλισσα Πεντάκτηνο. Η συγκεκριμένη ταρό των μουσών έχει αυτή την ιδιαιτερότητα και τις βασίλισσες τουλάχιστον τις έχει έτσι οριζόντια και όχι κάθετα όπως είναι οι υπόλοιπες κάρτες. Είναι δική σας καρτούλα αυτή, η αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του εγώ καιρό και δηλώνει πολύ μεγάλη σταθερότητα, έτσι, πολύ μεγάλη σταθερότητα και δύναμη χαρακτήρα, ρεαλισμό, πίστη, αφοσίωση, σε ό,τι και αν είναι αυτό που είστε πιστές ή πιστοί και αφοσιωμένοι. Εδώ έχουμε το 7 μπαστούνι. Βλέπετε ότι δεν είναι και στην καλύτερη κατάσταση έτσι αυτή η κοπέλα, εκεί ανοίγει μια κουρτίνα, πίσω υπάρχει βέβαια ο ήλιος, γιατί ούτως ή άλλως έχουμε ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, όμως μπορεί να δηλώνει ότι είστε σε μια φάση ζωής που πραγματικά τρέχετε προκειμένου να καλύψετε όλες σας τις υποχρεώσεις ή ότι νιώθετε σαν να είστε υπό πολιορκία, δηλαδή να πρέπει να υπερασπιστείτε τα πιστεύω σας, τις πράξεις σας, την ύπαρξή σας γενικότερα, έτσι, σε οτιδήποτε μπορεί να αναφέρεται η κάρτα, καθώς επίσης αναφέρεται
είτε σε μία διένεξη ανάμεσα σε εσάς και στον αγαπημένο ή την αγαπημένη σας, ή αν δεν είναι ανάμεσά σας, ότι υπάρχουν άλλα εμπόδια τα οποία είναι δηλαδή μια σχέση μη κοινωνικά, θρησκευτικά ή ό,τι άλλο αποδεκτή. Την ελπίδα όμως την έχετε εκεί και καλά κάνετε, γιατί η ελπίδα είναι μία από τις πιο όμορφες και με θετικές ενέργειες κάρτες που έχουμε στην Ταρό, Μεγάλη Αρκάνα. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Υδροχόου και δηλώνει το ότι μπορεί να γίνει ό,τι έγινε, αλλά εγώ δεν χάνω τη δύναμή μου, δεν χάνω την πίστη μου, δεν χάνω την ελπίδα μου και αγωνίζομαι να τα χτίσω όλα από την αρχή. Για να περάσουμε τώρα παρακάτω, να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, συγγνώμη γιατί τις έβαλα ανάποδα, με μπέρδεψε η Βασίλισσα. Και δεν μου αρέσει να έχω τις κάρτες ανάποδα. Δεν έχει να κάνει με κάτι αναφορικά με την ερμηνεία των Ταρό. Έχει να κάνει με το ότι είμαι παρθένος και θέλω να τα έχω τακτοποιημένα. Λοιπόν, ο κόσμος. Τι γίνεται ρε παιδιά σήμερα? Ο κόσμος κάνει παρέλαση στο κανάλι. Δεύτερη φορά, στο προηγούμενο άνοιγμα, άνοιξα 2 φορές την κάρτα του κόσμου. Κόσμος. Που θέλει με διευκρίνηση φυσικά, διότι δεν... 10... 10 μπαστούνια. Οκ. 7 πεντάκτηνο. 3 σπαθί. Εδώ παιδιά υπάρχει πολύ μεγάλος πόνος, έτσι. Βλέπω έναν άνθρωπο ο οποίος είτε είναι πάρα πολύ ταλαιπωρημένος, όχι μάλλον είναι πολύ ταλαιπωρημένος, εξαντλημένος, αλλά και πληγωμένος. Τώρα δεν ξέρω αν είναι από εσάς ή από κάποιο άλλο πρόσωπο. Αχ ναι, οκ, ανοίξαμε και τη δική σας κάρτα, την κάρτα βάσης. Λοιπόν, για να δούμε εδώ, τι άλλο θα δούμε. Και έχουμε τη Βασίλισσα πεντάκτηνο, δεύτερη φορά. Μάλιστα. Ωραία, οπότε θεωρώ ότι για κάποιον άνθρωπο είστε σαν ένα άπιαστο όνειρο. Άπιαστο όνειρο. Στόχο ζωής, δηλαδή, έτσι. Ένας άνθρωπος που είναι ταλαιπωρημένος πολύ από τη ζωή του, είτε γιατί έτσι τα έφερε η ζωή, είτε γιατί ήταν δική του ή δική της επιλογή να φορτώνεται πάρα πολλές υποχρεώσεις, να φορτώνεται και τους σταυρούς των άλλων, πολλές φορές μπορώ να σας πω. Από την άλλη υπάρχουν θέματα μεταξύ σας, αυτό είναι το μόνο σίγουρο, με την έννοια του ότι μπορεί να μην είναι σωστή η στιγμή κατά την οποία έχετε συναντηθεί, έχετε βρεθεί σε αυτή τη ζωή, να μην είστε συντονισμένοι στα ίδια θέλω, στις ίδιες ενέργειες και μπορεί εσείς δηλαδή να μην έχετε ενδιαφέρον για αυτόν τον άνθρωπο και γι' αυτό μπορεί να είναι τόσο πολύ πληγωμένος ή πληγωμένη. Βέβαια εδώ έχουμε πολύ σταθερές ποιότητες, γιατί έχουμε γη. Για να δούμε. Μάλιστα, ανέλπιστη καρτούλα εδώ. Έχουμε το 6 κούπα. Είναι η κάρτα της επανασύνδεσης, παιδιά. Είναι η κάρτα της επανασύνδεσης. Οπότε, να περιμένετε ότι θα υπάρξει κρούση από κάποιον άνθρωπο που γνωρίζετε. Μπορεί να μην είχατε σχέση ερωτική μεταξύ σας. Μπορεί να είναι μία γνωριμία. Μπορεί και να είχατε. Είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα και βεβαίως, έτσι, επειδή δεν έχουμε πολύ ξεκάθαρο το αν υπήρχε ανάμεσά σας σχέση ή όχι,
Γι' αυτό το λόγο το αφήνω ανοιχτό και στις δύο περιπτώσεις. Καλά, δεν υπάρχει περίπτωση, παιδιά, οπωσδήποτε, δηλαδή εδώ με αυτές τις δύο κάρτες, έτσι, το θεωρώ δεδομένο και μάλιστα και πάρα πολύ σύντομα, δηλαδή, τι να σας πω, ακόμα και σήμερα και εντός της εβδομάδας, εκεί το τοποθετώ. Δύο καταπληκτικές κάρτες, δηλαδή μία είναι μία κάρτα πολύ μεγάλης ταχύτητας, φέρνει εκπλήξεις, έτσι, όμορφα, αναπάντεχα γεγονότα. Και πιστεύω ότι εκεί που αυτός ο άνθρωπος κάπου νιώθει έτσι και κουρασμένος όπως σας είπα και αδύναμος και πληγωμένος και κάτι γίνεται στη ζωή του ή στη ζωή της και συνειδητοποιεί ότι η ζωή είναι για να παλεύουμε, για να προσπαθούμε, για να διεκδικούμε αυτό που θέλουμε. Και βεβαίως πιστεύω με τις κάρτες που έχω εδώ ότι θα κάνει κίνηση και ότι θα νιώσετε κι εσείς έτσι πολύ ωραίες ενέργειες. Δηλαδή, το 6 σπαθί είναι μια κάρτα που φέρνει ηρεμία, που φέρνει ισορροπίες, που φέρνει το ουράνιο τόξο μετά την καταιγίδα. Οπότε, αν ήσασταν μαζί, υπάρχει πολύ πολύ μεγάλη περίπτωση επανασύνδεσης. Εάν δεν ήσασταν ποτέ μαζί και είναι απλά ένας άνθρωπος που γνωρίζετε, πιστεύω ότι επιτέλους θα βρει τη δύναμη ούτως ώστε να σας εξομολογηθεί τον έρωτά του ή τον έρωτά της. Και φυσικά εννοείται σε όσες και όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα, έτσι ακριβώς να συμβεί. Και θα περιμένουμε πάρα πολύ χαρά βεβαίως τα θετικά σας σχόλια, με την έννοια όχι θετικά προς εμένα, ότι ναι, όντως συνέβη αυτό. Γιατί όπως σας είπα έχουμε και ταχύτητα εδώ, πάμε γρήγορα, οι εξελίξεις θα τρέξουν και θα είναι αναπάντεχες και ευχάριστες, γιατί δεν έχουμε εδώ καθόλου αρνητικές κάρτες. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.